Γνώριζες ότι στην αρχαία Κίνα γύρω στο 200 π.Χ. οι κοντοί άνθρωποι δεν μπορούσαν να συλληφθούν. Ο αυτοκράτορας Τσιν Σι Χουάνγκ, που είχε ύψος μόλις 1,49 μέτρα, είχε θεσπίσει ένα μοναδικό νόμο. Σύμφωνα με τους 18 νόμους του Τσιν, ένας άνδρας θεωρούνταν ενήλικας μόνο αν είχε το ίδιο ύψος με τον αυτοκράτορα ή μεγαλύτερο. Επειδή τα αρχεία γέννησης ήταν ελλειπή και δεν υπήρχε τρόπος να επιβεβαιωθεί η ηλικία κάποιου, το ύψος χρησιμοποιούνταν ως κριτήριο ενηλικίωσης. Έτσι, οι πιο κοντοί άνδρες μπορούσαν εύκολα να ισχυριστούν ότι ήταν παιδιά και να αποφύγουν τη σύλληψη. Ωστόσο, αν περνούσε το ύψος του αυτοκράτορα, έπρεπε να είσαι ιδιαίτερα προσεκτικός με την έκφραση των συναισθημάτων σου. Οι ίδιοι νόμοι απαγόρευαν αυστηρά στους άνδρες να κλαίνε, καθώς το κλάμα θεωρούνταν ένδειξη αδυναμίας. Όποιος συλλαμβανόταν να δακρύζει τιμωρούνταν με το ξύρισμα των γενιών και των φρυδιών του. Ακόμη πιο παράξενο ήταν το τελετουργικό του κλάματος για τις γυναίκες. Στη δυναστεία του Τσιν, οι νύφες έπρεπε να κλαίνε για 1 ώρα κάθε μέρα επί 30 συνεχόμενες ημέρες πριν από το γάμο τους. Δεν το έκαναν μόνες τους. Για τις πρώτες 3 εβδομάδες τη συνόδευε η μητέρα τους, για τις επόμενες 2 η γιαγιά τους, και την τελευταία εβδομάδα συμμετείχαν και οι θείες και οι αδελφές τους. Αυτή η παράδοση θεωρούνταν απαραίτητη έκφραση αγάπης και αποχαιρετισμού προς την οικογένεια πριν από το γάμο.